ψηφίσουμε και τη διάταξη για το πόθεν έσχες, κυρία Κανέλη, προφανώς. Τι θα ψηφίσω και τι δεν θα ψηφίσω, θα το κάνω εγώ. Δεν θα υπολογιθώ σε σένα, ναι. Τιμητής της πολιτικής θέσης και ιδιότητας των άλλων. Τώρα εσύ ποιον διακόπτεις? Τιμητής της πολιτικής. Ποιον διακόπτεις τώρα εσύ? Ποιον διακόπτεις? Τον κανονισμό της παράνομης σύνθεσης της παράνομης επιτροπής. Αυτό διακόπτεις τώρα εσύ. Χαίρομαι που διασκεδάζει η κυβέρνηση με αυτά που λέτε και σας επικροτεί. Σε διαβεβαιώ, εμένα δεν μου είναι καθόλου διασκεδαστικό. Δεν έχω καμία όρεξη για προσωπικές μονομαχίες αισθητικής παρέκκλησης. Καμία. Στον τηλεοπτικό σταθμό Α, σε πολιτική εκπομπή, εν γνώση του, διέδωσε ψευδή γεγονότα που αναφέρονται στο πρόσωπό μου. Γιατί είσαστε ο μέτρ της πολιτικής κολοτούμπας. Δεν ξέρω αν αυτό θα είναι δικό μου πλημέλημα ή δικό σας πολιτικό κακούργημα. Οι νεοφασίστες που μάζεψε ο κύριος Σαμαράς. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, εγώ δεν είμαι ούτε συνήγορος ούτε πρακτικογράφος κανενός. Το τι είναι ο καθένας δεν ξέρω. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, έχετε ανάγκη πιστοποιητικών του Προεδρείου? Μα σας παρακαλώ επιτέλους. Αν έχετε τόσο μεγάλη ανάγκη πιστοποιητικού εντιμότητας, τότε να δω, θα το ξανασκεφτώ. Μα μας έχει πρίξει 6 μήνες τώρα. 6 μήνες μας έχει σουβλήσει. Και ακόμα θα την ανεχόμαστε να μας σουβλίζει? 6 μήνες μας έχει σουβλήσει. 6 μήνες. Πώς συμπεριφέρεστε έτσι? Μα δεν τελειώνει. Θα μας λέει εδώ πέρα ιστορίες μέχρι αύριο το πρωί. Πού νομίζετε ότι βρίσκεστε? Διακόπτετε μέλος της Επιτροπής. Πάντως όχι εκεί που βρισκόσουν εσύ 40 χρόνια που ζεις τώρα. Τι είπατε? Όχι εκεί που βρισκόσασταν εσείς στη ζωή σας, που είναι μέχρι τώρα 40 χρόνια. Εγώ κάπου σε ένα χωριό. Θέλω να σας ενημερώσω ότι δεν είναι η ζωή μου 40 χρόνια. 42, πόσα? Αλλά μάλλον θέλετε να πείτε ότι πριν 41 χρόνια εσείς διοριστήκατε επιχούντας εισαγγελέας. Εγώ είμαι ευτυχώς πολύ μικρότερη. Δεν διορίστηκα, πέτυχα στο διαγωνισμό, είναι τιμή μου. Είχα άριστες εκθέσεις και... Διακόπτετε με αυτόν τον τρόπο τη συνεδρίαση. Ποιος αποφάσισε για τη διακοπή της συνεδρίασης? Ποιος αποφάσισε, κύριε Συνταγματάρχα? Αποφασίζομεν και διακόπτομεν. Θα πάρετε και τα παράσημα. Κύριε Συνταγματάρχα, ποιος το αποφάσισε? Νοσταλγοί της Χούντας, οι καλύτεροι είστε. Επαναφέρατε και τη Χούντα και τους τραμποκισμούς. Δεν υπάρχει κανένα σεβασμό στους συναδέλφους. Δεν μπορείτε να διακόπτετε συνέχεια. Σας παρακαλώ. Μην εκτίθεστε τόσο, κύριε Μαρκό Γιαννάκη, στην προστασία του κυρίου Βενιζέλου. Μην εκτίθεστε. Κάντε τη διαδικασία όπως θα έπρεπε. Έχω σημαντικότερα πράγματα να διαβάσω από αυτά που γράφετε εσείς, κυρία συνάδελφε. Διότι όσα έχετε γράψει και όσα έχετε πει, σας πληροφορώ ότι είναι σαβούρα των εργασιών. Είναι βέβαιο ότι έχετε σημαντικότερα πράγματα να κάνετε. Βασικότερο δε όλων είναι αυτό το θεάρεστο έργο της υπόθαλψης το οποίο επιτελείτε. Μεγαλείο Προέδρου. Μπράβο, κύριε Μαρκογιαννάκη. Για όσα η κυρία συνάδελφος έχει πει, είναι η σαβούρα της Επιτροπής. Τι σοβαρό και ουσιαστικό αποκάλυψε με τις ενέργειές της? Τίποτα απολύτως. Απλά να γεμίσουμε ένα σπίτι χαρτιά. Είσαστε τόσο εξευτυλισμένος από την ίδια σας την παρουσία που δεν χρειάζεται να πει κανείς τίποτα για εσάς. Κοιτάξτε, είναι άνευ σημασίας το τι λέει η κυρία. Είναι άνευ σημασίας. Είναι γνωστή στα δικαστήρια, στους ιατροδικαστές, παντού. Όλοι κτήρουν τα μέλη της Επιτροπής για το τι τραβάνε εδώ και 6 μήνες. Τι να κάνουμε? Είμαι βέβαιη ότι το 1972, κύριε Μαρκογιαννάκη, είχατε συνηθίσει αλλιώς. Και είναι σαφές ότι σας ενοχλεί πάρα πολύ η διαδικασία στα πλαίσια του συντάγματος και της ποινικής δικονομίας. Πρέπει όμως να αποφασίσετε ότι δεν είμαστε πια στο 1972. Αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία σας, αλλά τι να κάνουμε, έχουμε δημοκρατία. Η βιοπάλη της ζωής με έκανε να παλεύω για να ζήσω από την ώρα που γεννήθηκα μέχρι σήμερα. Δεν ήμουν γόνος. Τι να κάνω? Λυπάμαι που αναγκάζομαι να βρίσκομαι στην ίδια αίθουσα με βουλευτή που με αποκάλεσε βρώμα του Κοινοβουλίου και κοπρίτη. Λυπάμαι που θα πρέπει αναγκαστικά να τον αποκαλώ συνάδελφο. Σε ποιον αναφέρθηκε η κυρία Κανέλη με τους υπενιγμούς της πριν? Σε σένα, και θα έπρεπε να αναγνωρίσεις τον εαυτό σου. Ανοίγεις το στόμα σου και μας βρωμίζεις όλους. Σε μία εκδήλωση χαιρέτησα την κυρία Κανέλη και εκείνη αρνήθηκε να με χαιρετήσει. Γι' αυτό μίλησε εναντίον της. Ποιος έχασε την ευγένεια για να τη βρεις εσύ? Δεν θα χαλαλίσω την καλημέρα μου σε σένα, ναζιστόφατσα. Άντε ρε να ζει από εδώ πέρα, παλιοναζιστόφατσα, που αρνείσαι το ολοκαύτωμα και θες και καλημέρα. Τη φράση βρώμα μόνο άνθρωποι του δικού σου επίπεδου χρησιμοποιούν. Η λογική της κατίνας δεν έχει καμία θέση στην Επιτροπή. Έχετε αντίρρηση ότι κοπρίζετε 38 χρόνια κατά του ελληνικού λαού? Άντε ρε παλιοναζιστόφατσα από εδώ μέσα. Αδιανόητα και απαράδεκτα όσα ακούστηκαν εδώ. Λυπάμαι πάρα πολύ. Να μην διαγραφεί τίποτα από τα πρακτικά. Στην Επιτροπή προεδρεύω εγώ. Δεν φαίνεται και τις ερπίστριες. Μήπως να χτυπάμε και προσοχές από εδώ και πέρα?
Την παράστασή σας θα την κάνετε στις 2 στην προανακριτική, όχι στη δική μας επιτροπή. Ο θίασος των κλόουν αφορά τη δική σας παράταξη, όχι τον ΣΥΡΙΖΑ. Είπα ότι είστε ψεύτες, απατεώνες και παπατζίδες. Ανακαλώ. Είστε ψεύτες, απατεώνες και γομάρια. Οι χαρακτηρισμοί αυτοί είναι απαράδεκτοι. Οι χαρακτηρισμοί αυτοί, επαναλαμβάνω, ξεπερνούν κάθε όριο. Είναι ύβρις. Θεωρώ ότι ήταν απαράδεκτα και τα άλλα που συνέβησαν εδώ, εκ μέρους της κυρίας Λιάννας Κανέλη, της βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, σκηνοθετικά εφέ. Το χειρότερο που έχουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε τον ψευτοκουτσαβάκι στην αίθουσα. Και όσον αφορά για τα ψευτοκουτσαβάκια του κυρίου Πρωτόπαπα, που δήθεν θέλει να κρατήσει το επίπεδο, αυτά να τα πείτε στον κύριο Βενιζέλο. Λυπάμαι όμως, γιατί διαπιστώνει ότι ο κ. Ροντούλης δεν αντιλήφθη τι έκανε χθες, εξακολουθεί να μην την αντιλαμβάνεται και έχω και την αίσθηση ότι το θεωρεί και παλικαριά αυτό που κάνει. Η δημότης έκφραση που προέρχεται από την αρχαία ελληνική λέξη γόμος, φόρτωμα. Υπήρξαν και κάποιοι κολονακιώτες. Γιατί λοιπόν είναι προσβλητική η φράση γομάρι? Είναι ο έμφορτος. Είσαστε έμφορτοι προβλημάτων. Μας προσβάλλεις με αυτά που λες. Προσβάλλεις και τις οικογένειές μας. Εσύ είσαι γομάρι. Αυτά που λες ισχύουν για σένα. Εμείς παλεύουμε για να κρατήσουμε την κοινωνία και εσύ μας αποκαλείς γομάρια. Άντε όπου σε βρω θα σε Μπορεί να μην μπορώ, αλλά θα σε πλακώσω στο ξύλο. Εσύ είσαι γομάρι. Είσαι προκλητικός, δεν είναι η πρώτη φορά που το κάνεις. Έχεις αυτή τη συμπεριφορά συνέχεια και κατ' επανάληψη. 0,60. Και αυτό 2 ευρώ. Νομίζω ότι δεν είναι εικόνα για να δει. Δεν είναι εικόνα για το κοινοβούλιο. Είναι προσβλητικό για το κοινοβούλιο. Παρατηρώντας εκείνη την κυρία που ήρθε από την Εκάλη, που πήρε προφανώς τη φρατζόλα εκεί από το Ίο του Βενέτη και το γάλα δέλτα και είχε αφαιρέσει το αυτοκόλλητο από πάνω για να μην φαίνεται, και καλά υποκρισία στο μεγαλείο της, είχα αρχίσει να σκέφτομαι και να λέω δεν μπορεί να έχει γελιοποιηθεί τόσο το κουκουέ. Αν τι είχα κάνει εγώ αυτό, αγαπητέ κύριε Λαφαζάνη, και είχα έρθει με τη φρατζόλα και το γάλα εδώ, θα άκουγα το βράδυ τα κανάλια. Ο Μπουμπούκος, ο Γραφικός, τι κάνει? Ήρθε η κυρία Κανέλη εδώ, στο άκρον άοντον της γελιότητας, στο άκρον άοντον, στόσο πάει η γελιότητα. Και θα είναι τώρα διάφοροι δημοσιογράφοι τώρα και λένε το μεγάλο κοινωνικό μήνυμα της κυρίας Κανέλη, που αφού έκανε μια βουτιά στην πισίνα της ήρθε στη Βουλή. Σε παρέμβασή του, ο πρόεδρος της Βουλής υπενθυμίζει ότι και οι βουλευτές έχουν δεχθεί περικοπές μισθών, επιδομάτων και δώρων, ενώ πρόσφατα αποφασίστηκε τα βουλευτικά αυτοκίνητα να είναι μικρότερου κυβισμού. Αφιερωθούν στο ηχητικό ντοκουμέντο του κυρίου Σαμαρά, που προασπίζεται με θέρμη, με πατριωτική ενάργεια και καθαρότητα τα συμφέροντα της χώρας εν ώψη της επιθέσεως που θα δεχθεί από την κυρία Μέρκελ. Περιμένουμε τον κύριο Ντινόπουλο να μας συνδράμει. Ευχαριστώ κύριε. Κύριε Ντινόπουλε, τι? Κύριε Ντινόπουλε, τι? Καλημέρα. Μου λες καλημέρα εμένα, ρεαλίτη, εσύ που με πας στα δικαστήρια, Καραγκιόζη, έλα έξω ρε, θα σε... Δεν λέω ούτε καλημέρα σε όσους θέλουν να με πάνε στην προανακριτική και λένε ότι τα πήρα. Πρέπει να απαγορευτεί σε πρώην διοικητές της ΕΕΠ να περιφέρουν την πραμάτια τους για να εξασφαλίσουν εκλογή στο ψηφοδέλτιο επικρατείας Περιφερειακού Κόμματος. Με τον λόγο κύριο, εγώ δεν θα ασχοληθώ. Είναι θέμα αν θα ασχοληθεί ο αρχηγός του. Εγώ ασχολούμαι με τους δικούς μου βουλευτές. Σε πάρα πολλές εκπομπές έχω ζητήσει να παρίστανται εκπρόσωποι της Χρυσής Αυγής και πάρα πολλοί δημοσιογράφοι έχουν πει ότι έχουν καλέσει και δεν έχετε προσέλθει. Μου το έχουν πει. Μην χάνετε την... Σιγά, μην πάρετε το λόγο με τις εκφράσεις που κάνετε. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Θα πάρεις και το λόγο. Προφανώς αστιεύεστε, κύριε Κασιδιάρη. Κύριε Στρατούλη, έχετε το λόγο. Κλείστε τα μεγάφωνα, κλείστε τα μεγάφωνα. Θα ηρεμήσετε? Θα ηρεμήσετε? Αν ηρεμήσετε θα σας δώσω το λόγο. Απειλές εγώ δεν δέχομαι, κύριε Κασιδιάρη. Εκεί που ξέρετε τις απειλές σας, εκεί που ξέρετε, σε μένα δεν περνάνε. Και μην παίρνεις αυτό το ύφος σε μένα. Μ' ακούς? Σε ποιον το λέτε αυτό δηλαδή? Δεν καταλαβαίνω. Το ανοίξτε, μου δίνετε εντολή. Εντολή θα μου δώσετε, κύριε Κασιδιάρη? Εντολή.
Επικοινωνείτε με το περιβάλλον. Εδώ μέσα ορισμένοι θεωρούν ότι είναι στούντιο τηλεοπτικής εκπομπής. Δεν είναι έτσι. Αυτό το οποίο είπε ο κύριος Γεωργιάδης είναι μεγάλο ψέμα. Το λέτε σε γυναίκα. Δεν είναι ούτε συναδελφικό ούτε ισότιμο. Σας ζητώ συγγνώμη για την έκφραση αυτή που δεν θυμόμουν το όνομά σας. Ειρήνη Μην. Δεν είναι η κυρία με το παλτό, είστε όλοι παλτά.